Τώρα να έρθουμε σε εμάς τους παλικαράδες. Θα κάνει λέει και μονομερός ΑΟΣ, αναγνωρίσει τα λοιπά. Είδαμε τον Καραμαλή που την κοπάνισε και τώρα μίλησε τελευταία να υποστηρίξει το πτώμα που μπορεί να βγει και πρώτο. Δεν έχει σημασία, ένα πτώμα είναι και η Νέα Δημοκρατία. Και αυτός κάτι ψηφίζει εκεί πέρα, αλλά δεν έγινε τίποτα. Τώρα πάρουμε μία μέρα στην κάθε χώρα που έχουμε ΑΟΣ, να ορίσουμε ΑΟΣ με αυτούς. Τότε θα ξεκινήσουμε τα ξαδέρφια μας Αλβανούς, που όπως ξέρετε από το πολύ παρελθόν έχουμε κάποια ψηλό συγγένεια, πιάσαμε. Και ιδιαίτερα με τους Αλβανίτες, τους οποίους θεωρώ από τους πιο γνήσιους Έλληνες, οι οποίοι δώσανε, το πληρώσαμε μεγάλο κόστος, τον απελευθερωτικό μας αγώνα και πρέπει να τιμάμε γι' αυτό κάποιους ανθρώπους, και ειδικά αυτό είναι ένα ράπισμα κατά της Χρυσής Αυγής, γιατί το να γίνεις Έλληνας δεν είναι ανάγκη να έχεις το ίδιο το αιματάκι, γιατί και κάποιοι άλλοι έχουν το ίδιο αίμα με εμάς και έχουν ξεφτυλίσει την Ελλάδα, να πω. Θα φύγουμε τώρα από αυτά. Πήγε ο κύριος Καραμαλής να συναντήσει τον Περίσσα και ο Περίσσα ξεβρακώθηκε, θα κανώσουν την ΑΟΣ αμέσως. Έλατε όμως που η Τουρκία έχει το μακρύ χέρι και μάτι και δεν ξέρει τον τρόπο η Τουρκία εκεί. Η Αλβανία είναι πυγμένη στη μαφία και σε διάφορα άλλα κόλπα. Πλευρίσαν εκεί το συνταγματικό τους δικαστήριο και με συνοπτικές διαδικασίες πάει ο Μπερίσα. Αποφασίσανε το ανώτατο δικαστήριό τους ότι είναι άκυρο. Πάει από το Πάπαλα με την Ιταλία ακόμα δεν έχουμε κάνει τίποτα, παρότι οι Ιταλοί είναι πολιτισμένοι και δεν έχουν κάτι τέτοιο κόμπλεξ. Δεν έχουν κόμπλεξ με το θέμα και εντάξει, μπορεί κάτι να γίνει με αυτούς. Τώρα πάμε στη Λιβύη, η οποία η Λιβύη και αυτή μας κουνιέται, γιατί και αυτοί δεν αναγνωρίζουν της Γάβδου την οικονομική ζώνη, λες και εκεί γαϊδούρια μένουνε και στη Γάβδου, κυρίες και κύριοι. Στα νησιά μας μόνο γαϊδούρια μένουνε και μας το παίζουν ζόρικοι και εκεί. Τώρα με την Αίγυπτο, ενώ πήγαμε εκεί να τα συζητήσουμε, το πράγμα κόμπλαρε, γιατί μπήκανε πάλι οι Τούρκοι στη μέση, γιατί οι Αιγύπτιοι κοιτάνε και το συμφέρον τους κιόλας. Κατάλαβε, γιατί μπορεί να μην το παίξουμε εδώ πέρα, κάνουμε λίμνη την Μεσόγειο εμείς και η Κύπρος και μείνει η Τουρκία να παίξει, και έτσι έχει παγώσει το θέμα με την Αίγυπτο. Τώρα με την Κύπρο και με την Κύπρο πήγαμε να κάνουμε συζήτηση, αλλά οι σούπερ ελληνικές κυβερνήσεις μας, οι οποίοι είναι προεκλογικά το παίζουν άντρες και μετεκλογικά κατεβάζουν την κοιλώτα, και στους Αμερικάνους και στη Γαλλία και στη Γερμανία και στην Τουρκία δεν το συζητώ,
την κατεβάζουμε την κοιλώτα κατευθείαν. Μόλις κάνει ένα η Τουρκία, πάει η κοιλώτα της Ελλάδας. Πέφτει το κιλοτάκι, καταλάβατε πως πάει η δουλειά. Εντάξει, τώρα λίγο το χοντρένω με τα σπιά μου. Αλλά εντάξει, αυτή τη ζωή, άμα δεν το διασκεδάσουμε κιόλας, κάποιος είχε πει, άμα δεν μπορείς να αποφύγεις το γαμίσι, τουλάχιστον να το ευχαριστηθείς. Τώρα λοιπόν να σοβαρευτούμε, να έρθουμε τώρα. Το μέγιστο πρόβλημα είναι το θέμα με την Κύπρο που σας έλεγα, είναι ότι εκεί πέρα η Ελλάδα τους είπε τους Κύπριους να το αφήσουμε για το μέλλον, γιατί εδώ είναι λεπτό το ζήτημα, μην γίνει κανένας πόλεμος εδώ πέρα, δεν είμαστε και για τέτοια τώρα και κρίση που έχουμε, να έχουμε κι άλλα. Το κλειδί εδώ πέρα είναι, το θέμα είναι το εξής. Το Καστελόριζο. Το οποίο Καστελόριζο το θυμηθήκανε. Ούτε στο χάρτη το έχουμε. Ξαφνικά θυμήθηκε η Ελλάδα ότι υπάρχει ένα Καστελόριζο εκεί πέρα. Έχει πάει κάτι Καρατζαφέρης, κάτι Παπανδρέου, κάτι Καραμάλης. Ο Παπανδρέου μας έφερε και το δούνο του. Να είναι καλά εκεί που είναι. Να χαίρεται με την οικογένειά του. Να είναι καλά. Κάνει και διακοπές τώρα σε λίγο. Να είναι καλά όλοι αυτοί, βεβαίως. Τι να πούμε και τους ηγέτες, ούτε στο όνειρο να τους είχαμε. Δεν πάει το πρόβλημα για να συμπίπτει η δικιά μας ΑΟΣ και της Κυπριακής, πρέπει να πρώτα απ' όλα να αναγνωρίσουμε την ΑΟΣ του Καστελόριζου. Αλλά υπάρχει ένα πρόβλημα, έχουν και αυτοί κάτι νησάκια εκεί κοντά και όπως λένε πάλι δεν έχει δικαίωμα το νησί, γιατί είναι το γνωστό με τα γαϊδούρια που πιστεύουν οι Τούρκοι, είναι δικιά τους ανάλυση αυτή. Δεν θα κάτσουμε τώρα να το αναλύσουμε. Και θέλω να σε ρωτήσω, κύριε Σαμαρά, κάτι ο Τσίπρας δεν συζητά, αυτός είναι και διεθνιστής είναι αυτός, μπορεί να τα βρει εύκολα, δηλαδή να τραβήξει μια κοιλώτα και αυτός κάτω με τον Ερντογάν, και σαν διεθνιστής που είναι, μπορεί πιο μαλακά να το δεχτούμε, δηλαδή να κάνουμε και μια συνεκμετάλλευση με τους γείτονες, όπως είχε πει και ο Μίκης Θεοδωράκης κάποτε. Λοιπόν, αυτά για αρχή ήθελα να σας πω. Πιστεύω σύντομα να τα ξαναπούμε με περισσότερες αναλυτικές λεπτομέρειες περί του θέματος. Έτσι, σαν μια πρόγευση, καλό ήταν. Ευχαριστώ που με ακούσατε.